Η τοποθεσία είναι πολύ σημαντική για το Bail Office και η μόνη που προτείνω να αγοράσεις είναι στο Downtown Vinewood. Και μετά δεν έχεις πολλά λεφτά, δεν χρειάζεται κανένα upgrade ουσιαστικά. Τους agents μπορείς να τους στείλεις από το Mansion αν έχεις GTA Plus, αλλιώς θα ρίξεις στο Bail Office να τους στέλνεις για bounties κάθε 48 λεπτά. Personal quarter δεν είναι το σημαντικό σε αυτό το business, όπως και το gun locker, ενώ το armor plating προσθέτει πλάκες που καλύπτουν τα παράθυρα και το μισό power breeze και δεν το χρειάζεται πραγματικά. Μετά το τελευταίο DLC του Mansion, μπορείς από το Mansion να σπαουνάρεις κατευθείαν στο Bail Office. Αυτό είναι το μόνο που μπορεί να προσφέρει. Πάμε στα μπλε targets. Bail Office, μια παρεξηγημένη επιχείρηση, αλλά πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλή, ειδικά για Mission Lover, και σε εβδομάδα με διπλά λεφτά θα την grindάρει συνέχεια. Υπάρχουν 6 είδη mission από μπλε target και για κάθε ένα από αυτά τα mission υπάρχουν 4 διαφορετικά άτομα που πρέπει να πιάσεις, αλλά αυτά τα 4 άτομα θα έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό, όπως φιλί ή φίλο. Και αυτό από τη μία θα σε βοηθήσει να καταλάβεις πώς να συμπληρώσεις ένα από τα απαιτούμενα για το Tier 4 του Bail Office, και από την άλλη μας κάνει χαρούμενους που η Rockstar δίνει έμφαση στη διαφορετικότητα, τονίζοντας τα ξεχωριστά χαρακτηριστικά κάθε φιλής και φίλου, χωρίς να τα ισοπεδώνει. Και ξεκινάμε με το mission που θα είναι πάντα μια λευκή γυναίκα που κάνει απάτες, και η τοποθεσία θα είναι στο Vinewood Hills ή στο Richmond, που είναι πολύ κοντά στο Bail Office. Εδώ θα έρθει σε μια βίλα και πρώτα πρέπει να καταστρέψεις όσα βρίσκονται εδώ στην αυλή και τον κήπο. Αν έρθεις με οπρέσορ ή ελικόπτερο ή κάποιο όχημα που πετάει πυράβλους και λοκάρει, αυτό θα αρχίσει να σημαδεύει τους μπράβους που είναι κάτω, και πετυχαίνοντάς τους θα καταστρέφεις και πολλά από αυτά τα πράγματα που πρέπει. Τις πρώτες φορές που θα έρχεσαι για αυτά τα mission, μπορεί να μην ξέρεις τι ακριβώς πρέπει να κάνεις και θα χάνεις πολύ χρόνο. Αλλά σε αυτό το βιντεάκι θα δεις πώς και τι ακριβώς πρέπει να κάνεις σε κάθε mission. Ό,τι έχει μείνει από πράγματα που πρέπει να καταστρέψεις, τα καταστρέφεις με έκρηξη, με μια χειροβομβίδα ή sticky bomb ή RPG. Και αφού καταστρέψεις ό,τι έχει απομείνει, θα σπαουνάρουν λίγοι ακόμα μπράβοι για να φας. Και πάντα να έχεις στο νου σου να τσεκάρεις που βρίσκεται ένας πάγκος όπως αυτός εδώ, για να πάρεις μετά ένα γκόφτι που θα χρειαστείς. Και αφού σκοτώσεις όλους τους μπράβους που θα υπάρχουν ακόμα, το παιχνίδι θα σε στείλει να ανοίξει ένα κουτί που θα εμφανίζεται στο μήνυμα με πράσινο χρώμα. Αλλά πριν πας στο κουτί, πάρε πρώτα τον κόφτη από εδώ και τράβα να κάνεις τη δουλειά που σου λέει. Απλά πρέπει να ξέρεις ότι θα σκοτώσεις πρώτα τους μπράβους για να μπορέσεις να πάρεις τον κόφτη και μετά έρχεσαι στο κουτί που κόβεις το ρεύμα. Τις πρώτες φορές που έκανα αυτό το mission δεν το ήξερα και έχανα πάρα πολύ χρόνο, οπότε τώρα ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Ερχόμαστε, μπουζουριάζουμε εδώ την κοπέλα, την πετάμε στο βανάκι και τον νου σου στο δρόμο, επειδή θα σε κυνηγάνε αυτοκίνητα και θα σε πυροβολάνε. Αλλά σίγουρα ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, με τα snack να χιλάρεις όπως οδηγάς και σε ένα λεπτάκι το πολύ είσαι πίσω στο Bail Office. Την παγλαρώσαμε και πάμε για το επόμενο standard target, αφού πρώτα τσιμπήσουμε και μερικά σνακουλίνια να έχουμε. Και πάμε να ανοίξουμε τον υπολογιστή. Για κάθε 48 λεπτά θα έχεις 3 target που θα εμφανίζονται και θα ανανεωθούν μετά από 48 λεπτά πάλι. Τα κόκκινα target θα είναι ένα κάθε μέρα και έχω φτιάξει ξεχωριστό βιντεάκι για αυτά. Πάμε τώρα να κάνουμε το mission με τους Dagan, που αν σε στείλει πάλι το Bay, απλά αλλάζεις lobby και τα υπόλοιπα σημεία θα είναι στο Los Santos. Καθαρίζεις έξω με oppressor και μπαίνεις μέσα, που τα NPC θα είναι πάντα στο ίδιο μέρος. Εδώ είναι και το γραφείο του Dagan, που πρέπει να βρούμε τρόπο να μπούμε εκεί μέσα. Και επειδή εδώ πέρα είναι arcade, ο μόνος τρόπος να μπούμε μέσα είναι να ανοίξουμε αυτό εδώ το παιχνίδι. Άμα μπορούσαμε να κάνουμε και το Diamond Casino Heist, ωραία θα ήταν. Και αφού ανοίξουμε εδώ το πράγμα αυτό, θα υπάρχει ένας ακόμα μπράβος και μέσα θα είναι ο Dagan, του πυροβολάς στο χέρι που κρατάει το όπλο και μπορείς να το πιάσεις.
Από εδώ και πέρα τα πράγματα είναι απλά και οδηγάς μέχρι το Bail Office. Να έχεις το νου στο δρόμο γιατί θα σε πυροβολάνε και οι Dagan έχουν πολύ καλά όπλα, κάνουν πολύ damage και να έχεις έτοιμα snack να χιλάρεις. Από αυτό το σημείο που είναι δίπλα στο arcade Videogeon θες μισό λεπτό για να φτάσεις και θα έχεις ξεπερδέψει σε λιγότερο από 5 λεπτά. Και πριν πάμε στον επόμενο στόχο μας, πάμε να στείλουμε τους λεβέντες εδώ για δουλειά που θα μας φέρουν γύρω στα 7.500 καθένας μέσα στα επόμενα 48 λεπτά. Και τα λεφτά που φέρουν μπαίνουν μέσα στο χρηματοκιβώτιο. Δηλαδή γύρω στα 15.000 κάθε 48 λεπτά από αυτούς εδώ. Και ναι, αυτός είναι λόγος για να κράξεις τη Rockstar με αυτό το business. Γιατί τα λεφτά που φέρνουν είναι πολύ λίγα. Ειδικά να σκεφτείς ότι κοστίζουν 1,5 εκατομμύριο να τους αγοράσεις. Γι' αυτό όπως σου πρότεινα καλύτερα πάρ' τους όταν θα έχει εκπτώσεις. Αλλά αν θέλεις να συμπληρώσεις το Tier 4 του Bail Office, καλύτερα να τους πάρεις πιο νωρίς. Γιατί θα πρέπει να σου βγάλουν 1 εκατομμύριο στο χρηματοκιβώτιο. Και μην ξεχνάς να μαζεύεις τα λεφτά, επειδή το χρηματοκιβώτιο χωράει μόνο 100.000. Επίσης, αν έχεις τους agent, παίρνεις πιο γρήγορα τα λεφτά από όλα τα bounty target. Επειδή όταν φέρνεις ένα target πίσω στη φυλακή, δεν παίρνεις τα λεφτά στο χέρι, πρέπει να περιμένεις κανένα δεκάλεπτο περίπου. Αλλά αν έχεις τους agent, θα σου πάρει γύρω στα 5 λεπτά. Πάμε να πιάσουμε τώρα τον Κορεάτη που θα είναι πάντα σε μια τράπεζα που ληστεύει. Αρκεί αυτή η τράπεζα να μην είναι στο Paleto Bay. Εκεί δεν χρειάζεται να πας, απλά άλλαξε λόμπι. Και θα σε βγάλει σε μια τράπεζα στο Los Santos, πολύ κοντά εδώ στο Bail Office. Ή στο Τσουμάς που είναι πιο μακριά, σε εκείνη την τράπεζα που κλέβεις για το Lester, στο Flicka Job, από τα Apartment Heist. Για πάμε να δούμε που θα μας βγάλει τώρα. Αυτό το mission με τους Κορεάτες είναι το μόνο που θα σε κυνηγάει η αστυνομία στο τέλος. Αλλά είναι εύκολο να τη χάσεις στο δρόμο. Και αν για κάποιο λόγο δεν τα καταφέρεις, υπάρχει η λύση τούνελ. Πάμε τώρα να δεις πόσο κοντά είναι αυτή η τράπεζα. Και όταν φτάνεις πρέπει να καθαρίσεις πρώτα αυτούς που είναι απ' έξω. Και μετά πρέπει να μπεις γρήγορα μέσα γιατί έρχεται η αστυνομία. Ο στόχος μας θα βρίσκεται μέσα στο θησαυροφυλάκιο και μπορούμε πάλι να το πιάσουμε πυροβολώντας το χέρι που κρατάει το όπλο. Άμα τον πάρει ξόφαλτσα και δεν του πέσει το όπλο, μείνε ψύχρεμος και προσπάθησε να μην το σκοτώσεις. Πήγαινε πιο πέρα να χιλάρεις και μετά επέστρεψε να κάνεις τη δουλειά σου. Και αυτό ισχύει για όλα τα mission, οπότε δεν θα χρειαστείς πραγματικά το stand gun. Μπουζουριάζουμε εδώ το φίλο μας που τον έχουμε πιάσει πελάτη. Και οδηγάμε πίσω προσπαθώντας να χάσουμε την αστυνομία. Κάτι που έχεις μάθει να το κάνεις πολύ καλά παίζοντας GTA. Και πάμε στο επόμενο πελατάκι μας. Ανοίγουμε πάλι υπολογιστή και πάμε να δούμε ποιος μας περιμένει αυτή τη φορά. Που σε αυτό το mission θα είναι Αφροαμερικάνος και δεν σε βγάζει ποτέ μέσα στο Los Santos. Θα σε στείλει ή στο Paleto Bay που αλλάζεις λόμπι κατευθείαν, ή στο Sandy Shores που είναι η καλύτερη επιλογή. Πήγαινε με ελικόπτερο ή oppressor και ανατείναξε τα κάγκελα που θα έχουν μέσα ένα κουτί το οποίο πρέπει να χακάρεις και να μπει στην κάμερα που θα σου δείξει που βρίσκεται ο στόχος σου. Το σημείο εδώ στο Sandy Shores θα έχει κάτι κάγκελα που δεν ανοίγει η πόρτα και θέλει ανατείναγμα για το σημείο αυτό. Στο λέω για να μην χάνεις χρόνο, ψάχνοντας τι πρέπει να κάνεις. Αφού χακάρεις λοιπόν αυτό εδώ το πράγμα, ανοίγεις το κινητό και πας κάτω δεξιά για να ανοίξεις τις κάμερες. Γυρνάς για να ψάξεις τα άτομα, αυτός φαίνεται να κατουράει εκεί, αλλά απλά ψαρεύει, είναι αυτό που λένε δεν πας για ψάρεμα. Και στην επόμενη κάμερα θα τον πετύχεις, αν θυμάσαι και τη φωτογραφία του θα καταλάβεις ποιος είναι. Ζουμάρεις για να πάει κοντά η κάμερα και να τον πιάσει. Βγαίνεις από την εφαρμογή και πας να βρεις τον τύπο. Εμένα μου αρέσει να παίρνω αυτό το αυτοκίνητο και να κάνω έφοδο. Εδώ πρόσεχε να σκοτώνεις μόνο τα NPC που είναι στη συμμορία και όχι το στόχο σου που έχει αυτό το βελάκι από πάνω του.
Ο Kennedy θα προσπαθήσει να το σκάσει, αλλά άμα τον πυροβολήσει κάπου στο σώμα ή στα πόδια ή απλά το σημαδέψεις, αυτός κάθεται. Και από εδώ και πέρα το μόνο δύσκολο είναι η διαδρομή μέχρι να φτάσεις πίσω στο Bail Office. Από εδώ απλά κόψε δρόμο για να βγεις γρήγορα στον αυτοκινητόδρομο. Και πάμε στον έτερο Καπαδόκη, δηλαδή τον άλλο Αφροαμερικάνο από αυτά τα μπλε target, που και πάλι μπορεί να σε στείλει μπαλέ το Bay, που σε αυτή την περίπτωση ξέρεις τι θα κάνεις. Και υπάρχουν δύο ακόμα πιθανές τοποθεσίες, που μπορεί να είναι στις ανεμογεννήτριες ή πίσω από το λόφο του Vinewood, στο σημείο που βρίσκεται το πιο φτηνό meth lab και είναι το πιο κοντινό σημείο που μπορεί να σου τύχει. Σε αυτό το mission έχει γίνει ένα ατύχημα με το λεωφορείο των φυλακών και ο στόχος μας έχει αποδράσει. Και κοίτα τώρα τι γίνεται για να μην μπερδευτείς. Πας πρώτα και ψάχνεις στο πράσινο σημάδι. Αφού γίνει αυτό, το παιχνίδι θα σου πει ακολούθα τα ίχνη αίματος. Και εσύ θα πας προς το σημείο αυτό και θα περπατήσεις. Μην καβαλείς την oppressor και κάνεις αυτό που κάνω εγώ τώρα. Επειδή το παιχνίδι δεν θα σε αφήσει να προχωρήσεις. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι απλά από το πράσινο σημείο ακολουθάς τα ίχνη αίματος με τα πόδια και μόλις φτάσεις εκεί που είναι το πτώμα του αστυνομικού θα σου βγάλει ένα κύκλο στο μήνυμα που εκεί μέσα θα βρίσκεται ο στόχος μας. Από αυτό το σημείο γυρνάς πίσω με τα πόδια που δεν είναι και πολύ μακριά για να πάρεις oppressor και να αρχίσεις να ψάχνεις. Εδώ μπορεί να λοκάρει οπουδήποτε και σε άλλα αυτοκίνητα που είναι άσχετα με την αποστολή, αλλά εσύ θα κοιτάς για mauve αυτοκίνητα όπως αυτά που έχουν οι μπάλας. Και τότε θα ξέρεις ότι τους βρήκες. Και μερικές φορές θα βρίσκονται κάτω από μια γέφυρα. Οπότε εκεί μην μπερδευτείς άμα δεν τους βλέπεις. Ένα άλλο σημείο που μπορεί να σε στείλει είναι εδώ κοντά σε μια επαρχιακή εκκλησία που είναι απέναντι λίγο πιο πέρα από το Ζανκούντο. Σε αυτό το mission τις πρώτες φορές που το έκανα πάντα σκότωνα το στόχο. Μάλλον επειδή είναι πολύ κοντά με τα υπόλοιπα NPC. Οπότε να έχεις το νου σου. Και αφού τους φας όλους, μένει μόνος του και τον μπαγκλαρώνεις εύκολα. Και πάμε στο τελευταίο mission που μπορεί να σε μπερδέψει ψάχνοντας κάτι. Και εδώ θα είναι πάντα μια λευκή γυναίκα που είναι σε συμμορία μηχανόβιων και πρέπει να πας σε ένα MC Clubhouse, το οποίο μπορεί να βρίσκεται στο Balletto Bay, που αλλού, που ξέρεις τι θα κάνεις, και άλλα δύο σημεία μέσα στο Los Santos, που εννοείται θα τα προτιμάς. Μόλις φτάσεις εδώ πέρα λοιπόν, θα έχει απ' έξω κάποια άτομα και εσύ αρχίζεις να ρίχνεις. Αν δεν έρθεις με oppressor ή κάτι που πετάει πυράβλους, θα πρέπει να πυροβολήσεις ένα κουτί που βρίσκεται στον απέναντι τοίχο για να μπορέσεις να μπεις μέσα. Και αφού μπεις θα ψάχνεις και για άλλα κουτιά. Αφού μπούμε ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, σκοτώνεις. Θα βρίσκονται δύο σε αυτό το δωμάτιο. Πάμε όμως να δούμε πού βρίσκονται τα δύο κουτιά που πρέπει να πυροβολήσουμε για να ανοίξει η γαραζόπορτα. Αυτή εδώ και να πιάσουμε τη Serenity Pierce ή όπως θα τη λένε. Γιατί είπαμε θα είναι 4 διαφορετικές γυναίκες για αυτό το mission. Και πάμε εδώ που είναι το γραφείο του MC President και πυροβολάμε αυτά τα κουτιά για να ανοίξει η γαραζόπορτα και για πάμε να δούμε τι έχει γίνει. Αλλά όταν ανοίγει η γαραζόπορτα πάντα εμφανίζονται δύο φαντάσματα από το πουθενά. Εδώ μέσα σε αυτό το χώρο θέλει λίγο προσοχή, αλλά θα μάθεις που κρύβονται και με λίγο υπομονή θα μπουκάρεις μέσα να πιάσεις το κορίτσι. Πολύ γρήγορα αυτά τα mission, φαίνεται να δίνουν λίγα λεφτά, αλλά αν τα συγκρίνεις με τα security contract του agency ας πούμε, που δίνουν από 35 έως 70 χιλιάρικα, φαίνονται λίγα πραγματικά. Αλλά τα bounty του Bail Office γίνονται πολύ πιο γρήγορα, ειδικά αν τα μάθεις, και προσωπικά τα βρίσκω και πιο διασκεδαστικά. Το πρόβλημα με το Bail Office είναι ότι δεν σου προσφέρει κάτι ιδιαίτερο, όπως το armory του agency και το garage ή το ελικόπτερό του,
Και αντί για αυτά έχει το άθλιο βανάκι που δυσκολεύει πολύ στην οδήγηση και έχει αυτά τα πατάκια στα πλαϊνά που βρίσκουν παντού και σε βγάζουν εκτός πορείας. Πιστεύω ότι θα έπρεπε να σου δίνουν τη δυνατότητα να κάνεις μετατροπές στο βανάκι, επειδή σίγουρα το χειρότερο σημείο σε κάθε mission είναι όταν πρέπει να οδηγήσεις πίσω. Αν εξαιρέσεις αυτό και τα λίγα λεφτά από τους agent, το Bail Office είναι από τις πιο ευχάριστες business του παιχνιδιού και είναι από τις πιο καινούριες business. Οπότε μπορείς να συγκρίνεις την αξία του αν το συγκρίνεις με τα επόμενα business. Το Garment Factory ας πούμε είναι καλό, αλλά στο τέλος θα κάνεις μόνο ένα file κάθε εβδομάδα. Αλλά τουλάχιστον το Garment Factory έχει garage και modification για το Terabyte. Οπότε ναι, φαίνεται πιο χρήσιμο από το Bail Office. Το επόμενο business το Mackenzie, ok, δεν λέω τίποτα για αυτό το χάλι, που το Bail Office μοιάζει μια όαση μπροστά του. Και τελευταία business που μπήκανε είναι αυτά του Cargos, Higgins Helitours και Smoke on the Water. Από αυτά χρειάζεται μόνο το Cargos για το χρηματοκιβώτιο και τίποτε άλλο. Από mission είναι πολύ κατώτερα από το Bail Office και το μόνο ωραίο είναι η μουσική από τα prep του Κάκιο Περίκο. Οπότε πιστεύω ότι το Bail Office αξίζει μεγαλύτερη εκτίμηση και είναι πολύ καλό για solo παίχτες, ειδικά αν έχουν τάσεις mission lover. Αν συμφωνείς, γράψε στα σχόλια και τα λέμε σύντομα.